Ωραία, οπότε να περάσουμε στην επόμενη ομιλία. Είναι η κυρία Γεωργία Γεωργαντζή, η οποία θα μας μιλήσει για την διατροφή του βρέφους, μετά το θυλασμό λοιπόν. Η κυρία Γεωργαντζή είναι έμπειρη παιδίατρος, φίλη από τα πρώτα βήματα της παιδιατρικής ειδικότητας και πάντα είχα να μάθω από αυτήν για τη διατροφή, γιατί ήταν ένα ειδικό ενδιαφέρον για εκείνη. Την ευχαριστούμε πολύ που είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ την Οργανωτική Επιτροπή και τον κύριο Ιορδάνη Παπαδόπουλο, τον εμπνευστή και διοργανωτή αυτής της εκδήλωσης, καθώς και τον Ιατρικό Σύλλογο Κυκλάδων για την τιμητική πρόσκληση. Σήμερα θα μιλήσουμε μαζί για τη διατροφή στα βρέφη και στα νήπια. Το πρώτο εξάμηνο ζωής, δεν θα το σχολιάσω, μίλησε εξαιρετικά η κυρία Δασκαλάκη, επιλέγουμε μητρικό θυλασμό. Και ήρθε η ώρα που ο μικρός Ερμής θα βάλει στερεές τροφές στη διατροφή του. Πώς γίνεται όμως αυτό? Ξεκινάμε περίπου στους 6 μήνες ζωής, ποτέ πριν τους 4, όταν ο Ερμής είναι νευροαναπτυξιακά έτοιμος. Τι σημαίνει αυτό? Μπορεί να κάθεται σχετικά καλά με υποστήριξη, να δείχνει ενδιαφέρον για το φαγητό, να ανοίγει το στόμα του, να σταματάει να διώχνει το κουτάλι με την γλώσσα του. Γίνεται πάντα υπό την επίβλεψη ενήλικα για την περίπτωση πνιγμονής, πάντα με σταδιακή εισαγωγή για τις περιπτώσεις της αλλεργίας. Δεν υπάρχει μία αυστηρός προκαθορισμένη σειρά, επιλέγουμε όμως πρώτα τροφές πλούσιες σε σίδηρο. Θυμόμαστε ότι οι προτιμήσεις καλλιεργούνται μέσω της επαναλαμβανόμενης έκθεσης στην τροφή. Οι συνήθειες εγκαθίσταται τα πρώτα 2 με 3 χρόνια ζωής, γι' αυτό και δεν θέλουμε ιδιαίτερα αλμυρές και γλυκές γεύσεις στην αρχή. Επιλέγουμε ένα διαδραστικό τρόπο σύντησης. Αυτό σημαίνει ότι ακούμε τα σημάδια πείνας του μωρού μας, ανταποκρινόμαστε με ζέση, προσφέρουμε το κατάλληλο τρόφιμο ανάλογα με την ηλικία του παιδιού και ακούμε, πάρα πολύ σημαντικό, τα σημάδια κορεσμού του μωρού μας. Δεν συνεχίζουμε να ταΐζουμε ένα μωρό που αποστρέφει το κεφάλι του από το κουτάλι και κλείνει ερμητικά το στόμα του. Πολύ σημαντικό, η γλουτένη, το σιτάρι δηλαδή, να εισαχθεί στη διατροφή του μωρού, ενώ το μωρό συνεχίζει να θυλάζει. Και η πολτοποίηση πρέπει να σταματά μέχρι τους 10 μήνες ζωής. Σύμφωνα με τον Εθνικό Διατροφικό Οδηγό, ελεύθερο στο διαδίκτυο για όποιον ενδιαφέρεται, οι τροφές μπαίνουν σε εξής χρονικές στιγμές. Φρούτα, λαχανικά και δημητριακά χωρίς γλουτένη, με τη συμπλήρωση του 6ου μήνα, το κρέας μέχρι το τέλος του 7ου, τα δημητριακά με γλουτένη μέχρι το τέλος του 7ου, ενώ το μωρό θυλάζει, αυγά, ψάρια και λοιπά γαλακτοκομικά, αφού γίνουν καλά ανεκτά τα προηγούμενα και σίγουρα πριν τον πρώτο χρόνο ζωής. Έχουμε το βρεφάκι μας λοιπόν, τον Ερμή, και θέλουμε να αντικαταστήσουμε 3 γεύματα γάλακτος με το φαγητό του. Δεκατιανό, μεσημεριανό και απογευματινό. Στο δεκατιανό συνήθως εντάσσεται η φρουτόκρεμα, όπου επιλέγουμε φρούτα εποχής, κατά προτίμηση ντόπια και βιολογικά, χωρίς περιορισμού στα είδη, με μία μικρή χρονική καθυστέρηση στα φρούτα με βελούδινη φλούδα. Μια κλασική φρουτόκρεμα περιλαμβάνει μήλο, αχλάδι, μπανάνα, πορτοκάλι, χωρίς όμως περιορισμούς. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το αβοκάντο και το μάγκο που κάνουν πολύ ωραία υφή, το ακτινίδιο και το δαμάσκηνο που βοηθάνε πολύ στις περιπτώσεις της κοιλιότητας, που είναι αρκετά συχνή όταν μπαίνουν οι στερεές τροφές στα μωρά. Το μήλο και το αχλάδι αρχικά μπορεί να θέλουν λίγο βράσιμο ή άτμισμα για να κάνουν μία όμορφη ομοιογενή κρεμώδη υφή, ή να χρησιμοποιήσουμε την μπανάνα χτυπημένη με γάλα μητρικό. Ως προς την κρεατοχορτόσπα, το μεσημεριανό μας, εισάγουμε σταδιακά στην αρχή λαχανικά, όπως η πατάτα, η γλυκοπατάτα, το καρότο και το κολοκύθι, βρασμένα ή στον ατμό, κατά προτίμηση εποχής, ντόπια και βιολογικά. Στη συνέχεια βάζουμε το μοσχάρι μας με μία κουταλιά της σούπας, αμαγείρευτο ελαιόλαδο πάντα, και φρεσκοστημένο λεμόνι. Το μοσχάρι δίνει τη θέση του στη συνέχεια στο κοτόπουλο και στη συνέχεια σε άλλα κρέατα όπως το αρνί, το κατσίκι και το κουνέλι, χωρίς όμως ποτέ τη συστηματική χορήγηση χοιρινού. Στη συνέχεια αντικαθίσταται 2 φορές την εβδομάδα με ψάρι, όπου επιλέγουμε το φρέσκο μπακαλιάρο με ιδιαίτερη προσοχή στο ξεκοκάλισμά του και σε συνδυασμό με διάφορα λαχανικά, χωρίς να υπάρχει περιορισμός στα λαχανικά. Θέλουμε μεγάλη ποικιλία. Θυμόμαστε όμως να βάζουμε ένα νέο τρόφιμο περίπου κάθε 3 μέρες για τις περιπτώσεις της αλλεργίας. Στην Αγγλία εφαρμόζεται μία μέθοδος με τα κυβάκια πουρέ στην κατάψυξη, η οποία δεν έχει γίνει ευρέως
διαδεδομένη στην Ελλάδα. Ίσως όμως είναι μία επιλογή για ένα πολύ άσχολο νοικοκυριό με πάρα πολύ δύσκολη καθημερινότητα. Τι κάνουνε? Μία φορά την εβδομάδα βράζουν και πολτοποιούν ξεχωριστά διαφορετικά λαχανικά, όπως πατάτα, γλυκοπατάτα, καρότο, κρεμμύδι, ντομάτα, παντζάρι, αρακά, και τα αποθηκεύουν σε θήκες για παγάκια που βάζουμε στην κατάψυξη και καθημερινώς αποψύχουν διαφορετικό συνδυασμό λαχανικών, ούτως ώστε να υπάρχει ποικιλία στο διαιτολόγιο του μωρού τους. Η πατάτα, που είναι ο υδατάνθρακας μας στην αρχή, αντικαθίσταται με ρύζι, ζυμαρικά όπως το πεπονάκι και το αστράκι, που δεν θέλουν ίσως και πολτοποίηση, και ο τραχανάς. Θυμόμαστε τα ζυμαρικά με γλουτένι, ενώ το μωρό θυλάζει σταδιακή εισαγωγή, σταδιακά αυξανόμενη ποσότητα. Συμπληρωματικά στο γεύμα μπορούν να μπουν και μικρές ποσότητες ως πρίον, μέχρι στην ηλικία του 1 έτους, που μπορεί να γίνουν ένα πλήρες γεύμα. Το απογευματινό, πολλές εναλλακτικές, οι κρέμες σε ριζάλευρου, με γάλα ή χωρίς, με την προσθήκη μητρικού, εμπορίου ή και σπιτική, κρέμες δημητριακών χωρίς γλουτένι, κρέμες δημητριακών με γλουτένι, πόριτς, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αλίμματα ξηρών καρπών και να τα αναμίξουμε με τις κρέμες μας. Αποφεύγουμε την μπισκοτόκρεμα γιατί περιέχει πάρα πολλά σάκχαρα. Επιλέγουμε γιαούρτι και όχι επιδόρπιο γιαουρτιού. Αγαπάμε τον τραχανά, πολύ θρεπτική τροφή, με προσοχή στο αν περιέχει αυγό ή όχι. Και το αυγό μας, όπου αρχικά πρέπει να είναι σφιχτά βρασμένο, πρώτα μπαίνει ο κρόκος, μετά το ασπράδι. Μπορούμε να τα χτυπήσουμε με ελαιόλαδο ή αβογκάντο για να έχει μαλακότερη υφή και συνέχεια μπορούμε να κάνουμε ομελέτες φούρνου ή αυγόφετες. Πάρα πολύ σημαντικό, βάζοντας τις στερεές τροφές, ξεκινάμε να δίνουμε νερό στο μωρό μας μετά το τέλος του γεύματος, πόσιμο νερό, από αυτό που πίνουμε και εμείς, κατά προτίμηση με ποτηράκι και όχι με μπιμπερό. Εάν ρωτήσετε 10 παιδιάτρους, θα σας πούνε 10 διαφορετικές οδηγίες διατροφής. Θα συμφωνήσουν όμως ότι απαγορεύονται τον πρώτο χρόνο ζωής τα παρακάτω τρόφιμα. Αυτά είναι το φρέσκο, μη τροποποιημένο γάλα του εμπορίου, το αλάτι και η ζάχαρη και οποιοδήποτε τρόφιμο αυτά το περιέχουν, όπως τα συσκευασμένα αρτοσκευάσματα ή πάρα πολλές τροφές που έχουν σήμανση κατάλληλη για τη βρεφική ηλικία, πάρα πολλές περιέχουν διάφορες μορφές σακχάρων, το μέλι για τον κίνδυνο της αλαντίασης, η χυμή φρούτων, ακόμα και η σπιτική, λόγω της περιεκτικότητας σε ζάχαρα, το τσάι, η ολόκληρη ξηρή καρπή και τα ολόκληρα στρογγυλά φρούτα για τον κίνδυνο πνιγμονής. Μία ιδιαίτερα γνωστή και αγαπημένη μέθοδος στους νέους γονείς, το baby-led weaning. Τι σημαίνει αυτό και τι διαφορά έχει σε σχέση με τα προηγούμενα που είπαμε? Δίνει έμφαση στην υφή της τροφής, όχι μόνο στη γεύση, και δίνει έμφαση στην αυτονομία του μωρού. Το μωρό τρώει μόνο του, άρα θα φάει υποχρεωτικά τόσο όσο θέλει, μέχρι το σημείο δηλαδή κορεσμού. Πώς γίνεται όμως να φάει ένα μωράκι μόνο του στην ηλικία των περίπου 6 μηνών? Χρησιμοποιούμε τα δακτυλοφαγητά, τα baby finger food. Αυτά είναι μαλακά κομμάτια τροφής, συνήθως λίγο επεξεργασμένα, είτε λίγο βρασμένα, είτε λίγο ατμισμένα, κομμένα κατά μήκος σαν λωρίδες στο μέγεθος του δακτύλου του μωρού μας. Δεν θέλουμε στρογγυλές τροφές, δεν θέλουμε κουκούτσια, δεν θέλουμε φλούδες. Τρώμε όλοι μαζί στο οικογενειακό τραπέζι ταυτόχρονα, χωρίς να ταΐζουμε το μωρό. Υπάρχουν κάποια μειονεκτήματα σε αυτή τη μέθοδο. Το ένα είναι ότι βασικά λερώνει. Άρα χρειάζεται μετά από κάθε γεύμα πάρα πολύ έντονο καθάρισμα. Γι' αυτό αποφεύγουμε να έχουμε το μωρό μας δίπλα στο λευκό καναπέ. Χρησιμοποιούμε προστατευτικές ποδιές για τα ρουχαλάκια του και ένα προστατευτικό τραπεζομάντιλο για το πάτωμα. Και το τραπεζάκι του καθαρίζεται με ένα πανάκι. Υπάρχουν αρκετά ερωτηματικά για την επάρκεια της λήψης σιδήρου, ελαιολάδου και συνολικά θερμίδων με αυτή τη μέθοδο. Τα δεδομένα μέχρι στιγμής είναι λυπή. Μελέτες στη Νέα Ζηλανδία του 2024 δείχνουν ότι μάλλον υπάρχει επάρκεια, αλλά υπάρχουν κάποια ερωτηματικά, και η περίπτωση του κινδύνου πνιγμονής, γιατί πλέον το μωρό διαχειρίζεται κομμάτια. Εδώ βλέπουμε το μέγεθος των τροφών μας. Στην αρχή είναι τα δακτυλοφαγητά και στη συνέχεια, όσο μεγαλώνει η ηλικία, μπορούν να γίνουν όλο και μικρότερα κομμάτια. Συγκριτικά, οι δύο μέθοδοι, θα πω ότι δεν μπορεί να υπάρχει κάτι απόλυτο. Ακούμε τις οδηγίες του παιδιάτρου και τις επιθυμίες της οικογένειας και νομίζω ένας συγκερασμός των δύο μεθόδων
είναι το καλύτερο δυνατό. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα 6 μηνών μωρό που θα φάει κάποια πράγματα πολιτοποιημένα, ταΐζοντάς το, ακούγοντας όμως τα σημάδια κορεσμού του μωρού. Δεν ταΐζουμε μία μπουκιά για τη μαμά, μία για τον μπαμπά και μία τελευταία για τη δύναμή του, ενώ το μωρό μας έχει γυρίσει το κεφάλι του, έχει κλείσει ερμητικά το στόμα και δεν το ανοίγει με τίποτα. Και σταματάμε την πολιτοποίηση νωρίς. Δεν θέλουμε να φτάσουμε 3 χρονών να τρώει αλεσμένη φρουτόκραμα για να τρώει τα φρούτα του. Συν του ότι, έχοντας στο μπολάκι με το πολιτοποιημένο φαγητό που μπορούμε εμείς να ταΐζουμε, μπροστά μπορούμε να έχουμε στο τραπεζάκι του μωρού πάρα πολλές μαλακές τροφές, απλωμένες, και το παιδί να του δίνουμε τη δυνατότητα να βάλει το χέρι του μέσα στον πολτό, να πιάσει ένα κομματάκι φαγητό, ένα κομματάκι θα μπει στο στόμα του, ένα στο μέτωπο, ένα στο πάτωμα, αλλά έρχεται σε επαφή με την υφή της τροφής. Θέλω να πω ότι δεν έχουμε δεμένα τα χέρια του κάτω, μην πιάσεις, μην λερώσεις, μην ακουμπήσεις, μόνο σε ταΐζουμε. Και περνάμε στο δεύτερο χρόνο ζωής, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να μάθουμε τι πρέπει να τρώνε τα παιδιά μας, για να μεγαλώνουν σωστά, υγιεινά και να φτάσουν μέχρι τα βαθιά γεράματά τους, έχοντας αναπτύξει πλήρως το δυναμικό τους. Ο δεκάλογος της υγιεινής διατροφής. Θέλουμε ποικιλία φρούτων και λαχανικών καθημερινά, για τις μικρές ηλικίες 1 μερίδα λαχανικών, 1 μερίδα φρούτων, γαλακτοκομικά καθημερινά 2 μερίδες, δημητριακά καθημερινά με ποικιλία περίπου 3 μερίδες την ημέρα, με προτίμηση σταολικής άλεσης, κρέας 2 με 3 φορές την εβδομάδα, με αποφυγή του επεξεργασμένου, ψάρια περίπου 2 φορές την εβδομάδα, με 1 φορά την εβδομάδα λιπαρό ψάρι, 4-7 αυγά την εβδομάδα, 1 με 2 μερίδες οσπρίων την εβδομάδα. Επιλέγουμε το ελαιόλαδο ως κύρια πηγή ελαίου, αποφεύγουμε τη ζάχαρη και το αλάτι, κινούμαστε, ασκούμαστε καθημερινά. Είμαστε εμείς πρότυπο για τα παιδιά μας, τρώμε εμείς υγιεινά, τρώνε και αυτά, καταναλώνουμε καθημερινά πρωινό, πίνουμε αρκετό νερό, μαγειρεύουμε στο σπίτι με προϊόντα εποχής. Και τρώμε όλοι μαζί στο οικογενειακό τραπέζι με κλειστή την τηλεόραση. Εδώ η πυραμίδα διατροφής με διαφορετικό τρόπο, στη βάση υδατάνθρακες, φρούτα, λαχανικά και στην κορυφή μια πολύ μικρή κορφούλα με γλυκίσματα και καθημερινή πολλή άσκηση, ελεύθερο παιχνίδι για τα μικρά παιδιά. Τις μερίδες περίπου τις είπαμε. Θέλω μόνο να υποσημειώσω ότι στο δεύτερο χρόνο ζωής μας νοιάζει μεγάλη κατανάλωση κόκκινου κρέατος, περίπου 3 με 4 φορές την εβδομάδα, γιατί είναι πολύ σημαντικό για την ανάπτυξη του βρεφικού εγκεφάλου. Πάμε να δούμε λίγο ανακατηγορία. Ως προς τα φρούτα και τα λαχανικά. Αγαπάμε τα χρώματα. Διαφορετικό χρώμα, διαφορετική βιταμίνη. Θέλουμε τα λαχανικά και τα φρούτα μας να είναι ομά, κατά προτίμηση εποχής. Αγαπάμε τα λαδερά φαγητά, πλούσια η μεσογειακή διατροφή σε αυτά, όπως το σπανακόριζο και ο αρακάς. Κρύβουμε λαχανικά στα φαγητά μας. Μπορούμε μέσα στο κιμά για τα μακαρόνια να τρίψουμε, ας πούμε, κρεμμύδι, καρότο, κολοκύθι και μελιτζάνα. Μπορούμε να κάνουμε σπιτικές πίτσες με λαχανικά επάνω. Μπορούμε να κάνουμε σουβλάκι λαχανικών με ψητές πιπεριές και μανιτάρια ή σουβλάκι με ντοματίνια και αγκουράκι. Θα βοήθαγε πάρα πολύ αν τα παιδιά είχαν πρόσβαση σε ένα μικρό σπιτικό λαχανόκηπο. Είναι σίγουρο κάτι το οποίο θα το φροντίσουν, θα σκαλίσουν, ποτίσουν, φυτέψουν, μαζέψουν ένα καρπό, θα δείξουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον να τον καταναλώσουν και να τον δοκιμάσουν. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι πρέπει να είναι σε σημείο τα φρούτα και τα λαχανικά μέσα στο σπίτι μας που να τα βλέπουμε, ούτως ώστε όταν πεινάσουμε να μπορούμε να ανατρέξουμε εύκολα σε αυτά. Και να τρώμε και εμείς. Αν δεν τρώμε εμείς, δεν θα φάνε και τα παιδιά μας. Μπορούμε να κάνουμε σπιτικά σμούθις με γιαούρτι, μέλι και διάφορα φρούτα ή σπιτικές γρανίτες στις ειδικές θικούλες για να δροσιστούμε τα ζεστά απογεύματα του καλοκαιριού. Επιλέγουμε ολόκληρο το φρούτο σε σχέση με το χυμό του, γιατί έχει περισσότερες φυτικές ίνες και λιγότερα ζάχαρα. Ως προς τα δημητριακά, στα οποία συγκαταλέγεται και η πατάτα, θυμόμαστε ότι είναι το νόμισμα της ενέργειας. Προτιμάμε τα προϊόντα ολικής άλυσης γιατί είναι περισσότερα πλούσια σε φυτικές ίνες. Αγαπάμε τη βρώμη για το πρωινό μας και θυμόμαστε να μην καταναλώνουμε συχνά πατάτες τηγανιτές απ' έξω και συσκευασμένα ορτοσκευάσματα λόγω της μεγάλης περιεκτικότητας σε αλάτι και τράνς λιπαρά. Ως προς τα γαλακτοκομικά. Πάρα πολλά παιδιά στο δεύτερο έτος ζωής συνεχίζουν και καταναλώνουν μεγάλη ποσότητα γάλακτος.
Αυτό δεν είναι μέσα στα επιθυμητά. Θα θέλαμε περίπου η ποσότητά του να είναι περίπου μισό λίτρο την ημέρα. Αυτό γιατί το γάλα αυξάνει την πιθανότητα της δυσκολιότητας και ο κορεσμός που δημιουργεί οδηγεί σε μειωμένη λήψη λιπών τροφών και άρα λιπών θρεπτικών συστατικών. Δεν επαρκεί πλέον το γάλα, δεν είναι όπως το πρώτο εξάμηνο ζωής. Υπάρχουν τυριά που είναι πιο πλούσια σε ασβέστια, για τα παιδιά πιο δύσκολα που καταναλώνουν μικρότερες ποσότητες για να καλύπτονται ως προς το ασβέστιο που χρειάζονται, όπως η γραβιέρα, το κασέρι, η κεφαλογραβιέρα, το κεφαλοτήρι, η παρμεζάνα και το έμενταλ, ενώ δυστυχώς η αγαπημένη μας φέτα έχει πολύ μεγάλο εύρος περιεκτικότητα σε ασβέστιο ανάλογα με την προέλευσή της. Στις ηλικίες πάνω από τα 2 έτη, επιτρέπεται η χρήση ημιαποβουτυρωμένων γαλακτοκομικών, ειδικά για τις περιπτώσεις παιδιών παχύσαρκων ή παιδιών με οικογενειακό ιστορικό αυξημένης χολυστερίνης και επιτρέπονται με ερωτηματικό τα φυτικά γάλατα καρπών, που δεν ανήκουν στα γαλακτοκομικά φυσικά, δεν είναι γάλατα, είναι αεροφύματα, με τα εξής ερωτηματικά: κατά πόσο είναι πραγματικά υγιεινά, τι επεξεργασία έχουν υποστεί, φυτοφάρμακα για το αμύγδαλα και τα σχετικά ερωτηματικά που υπάρχουν, καθώς και τα ζάχαρα που αυτά περιέχουν, και δεν υπάρχουν μακροχρόνιες μελέτες για τη χρήση τους από παιδιά. Ως προς τα όσπρια, τις φυτικές μας πρωτεΐνες, εκτός από τις κλασικές φακές, φασολάδα και ρεβίθια, αγαπάμε πολλές άλλες επιλογές και τις δίνουμε στα παιδιά μας. Φακόριζο, ρεβιθοκεφτέδες, μακαρόνια από αλεύρια οσπρίων, τα μαυρομάτικα σαλάτα, και θυμόμαστε πάντα να κάνουμε συνδυασμούς του όσπριου με βιταμίνη C. Βάζουμε λοιπόν λεμόνι στα ρεβίθια μας και ντομάτα στις φακές μας, ούτως ώστε να αυξάνεται η απορρόφηση του σιδήρου. Και αποφεύγουμε τη σόδα για το μούλιασμα, γιατί καταστρέφονται θρεπτικά συστατικά. Ως προς την ζωική πρωτεΐνη, κρέας, αυγά και ψάρια. Η ζωική πρωτεΐνη έχει καλύτερα απορροφήσιμο σίδηρο. Θέλουμε κρέας από άπαχα κομμάτια, ιδανικότερα σε συνδυασμό με λαχανικά, όπως είναι το κοτόπουλο με τις μπάμιες, ο μουσακάς, το μοσχάρι με τις μελιτζάνες. Δεν χρησιμοποιούμε τις πέτσες, την πέτσα του κοτόπουλου δηλαδή, δεν αγαπάμε τα λαντικά, δεν θέλουμε προπαρασκευασμένα προϊόντα κρέατος όπως τα έτοιμα μπιφτέκια ή κοτομπουκές. Αποφεύγουμε το τηγάνι και τη συστηματική χρήση κάρβουνων. Ως προς τα αυγά, πάρα πολύ σημαντική τροφή για την ανάπτυξη του βρεφικού εγκεφάλου, περίπου 4 με 7 αυγά την εβδομάδα. Ξεκινάμε με βραστό, σφιχτό για τον κίνδυνο της σαλμονέλας. Μπορούμε να δοκιμάσουμε ομελέτες στο φούρνο με πατάτες, αυγόφετες, μάφιν αυγού. Για τα ψάρια. Καλύτερος ο συνδυασμός με λαχανικά, όπως η ψαρόσουπα και οι σαρδέλες πλακί. Δεν θέλουμε το τηγάνι. Θα υποκύψουμε όμως, αν είναι ο μόνος τρόπος το παιδί μας να καταναλώσει ψάρι. Αγαπάμε τα λιπαρά ψάρια που είναι πλούσια σε ω3 λιπαρά οξέα, όπως το φτηνότερο και καλύτερο ψάρι, η σαρδέλα, το καπόνι, το σκουμπρί, ο γάβρος, η γόπα και ο σολομός, που θέλουμε κατανάλωση 1 φορά την εβδομάδα. Προσέχουμε ιδιαίτερα τα μεγάλα ψάρια λόγω της έκθεσής τους στον υδράργυρο, όπως ο ξηφίας, που επιτρέπεται η χρήση του 1 φορά στις 2 εβδομάδες. Τώρα, αν έχουμε ένα μωρό, παιδάκι, που δεν τρώει ψάρι, ακόμα και η κατεψυγμένη έτοιμη ψαροκροκέτα είναι μια καλύτερη επιλογή από το τίποτα. Ως προς τα λίπη και τα έλαια, εδώ συγκαταλέγεται το ελαιόλαδο, όλα τα σπορέλαια, η μαργαρίνη, το βούτυρο, η ξηρή καρπή και τα αλήματά τους. Θέλουμε και πάντα προτιμάμε το ελαιόλαδο, αμαγείρευτο, ομό. Προσέχουμε ιδιαίτερα τα τρανς λιπαρά σε όλα τα προϊόντα fast food, συσκευασμένα αρτοσκευάσματα, προϊόντα ζαχαροπλαστείων. Και θυμόμαστε ότι οι επίσημες συστάσεις για τους ξηρούς καρπούς είναι ότι δεν επιτρέπονται στα μικρά παιδιά λόγω του κινδύνου πνιγμονής. Προτιμάμε να τους καταναλώνουμε τριμμένους ή τα αλήματά τους, τα βούτυρα δηλαδή, παραδείγματος χάρη αμυγδαλοβούτυρο ή φυστικό βούτυρο. Και θυμόμαστε να καταναλώνουμε νερό για τα μικρά παιδάκια 3 με 4 ποτήρια την ημέρα. Περνάμε τώρα στην ηλικία που το παιδί μας πάει στον παιδικό σταθμό. Τι σημαίνει αυτό? Η διατροφή ξεφεύγει πια μόνο από τα δικά μας χέρια και περνάει και στα χέρια του παιδικού σταθμού, άρα ο παιδικός σταθμός γίνεται συνυπεύθυνος για την συνέχιση μιας ισορροπημένης και υγιεινής διατροφής. Υπάρχουν επίσημες συστάσεις του Υπουργείου που ακολουθούν τον Εθνικό Διατροφικό Οδηγό, σύμφωνα με τις οποίες πρέπει να διαμορφώνεται το εβδομαδιαίο διαιτολόγιο του σταθμού από τον παιδίατρο ή τον διαιτολόγο που είναι υπεύθυνος.
Ευτυχώς, το 85% των σταθμών ακολουθεί το μεσογειακό διατροφικό πρότυπο, με τις σχετικές οδηγίες να τηρούνται σε αρκετά ικανοποιητικό βαθμό, εκτός από ένα πράγμα. Δυστυχώς, μόνο το 50% των σταθμών δεν έχει καθόλου πρόσβαση, δεν δίνει καθόλου τρόφιμα που να περιέχουν πρόσθετη ζάχαρη. Και όταν λέμε τρόφιμα με πρόσθετη ζάχαρη, εννοούμε απλές τροφές, όπως είναι η βρεφική κρέμα, ένα τυποποιημένο κέικ, τα μπισκότα, τα τσουρέκια, τα επιδόπια γιαουρτιού, ένα ριζόγαλο. Αυτά είναι τρόφιμα τα οποία δεν επιτρέπονται σε αυτή την ηλικία, γιατί αυξάνουν την περίπτωση τεριδόνας και παχυσαρκίας και δεν επιτρέπεται η κατανάλωσή τους. Είδαμε τι πρέπει να τρώνε τα παιδιά μας, πάμε να δούμε πώς θα τα κάνουμε να τα φάνε. Ποιος έχει την ευθύνη της διατροφής? Οι γονείς επιλέγουν τι, πού και πότε θα φάει το παιδί. Το παιδί επιλέγει αν θα φάει και πόσο. Και ο παιδίατρος παίζει ένα συμβουλευτικό ρόλο για την ποιότητα και την ποσότητα της διατροφής και τις περιπτώσεις ολιγόφαγων ή υπέρφαγων παιδιών και των προβλημάτων που αυτά επιφέρουν. Τα παιδιά μαθαίνουν τα πάντα μέσω της μίμησης, άρα μαθαίνουν και την υγιεινή διατροφή. Αν τρώμε εμείς υγιεινά, θα τρώνε και τα παιδιά μας. Τα μικρά παιδάκια εμφανίζουν ένα φαινόμενο που λέγεται νεοφοβία. Αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται έκθεση πάρα πολλές φορές σε ένα τρόφιμο, τουλάχιστον 10 με 15, για να μπορεί να θεωρήσουμε ότι μία γεύση πραγματικά δεν αρέσει στο παιδί μας. Το φαγητό μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν μέσο άσκησης πίεσης από το παιδί προς το γονιό για να τραβήξει την προσοχή μας. Θυμόμαστε να μην επιβραβεύουμε με γλυκά. Αυτό στρέφει το ενδιαφέρον του παιδιού από το φαγητό στόχο, που είναι οι φακές μας, ας πούμε, στο φαγητό δώρο, το γλυκό μετά τις φακές. Δεν απειλούμε. Μπορούμε να πούμε «φάε το φαγητό σου και μετά θα πάμε στις κούνιες», αλλά δεν μπορούμε να πούμε «αν δεν φας το φαγητό σου, δεν θα πάμε στις κούνιες». Κάνουμε το φαγητό στόχο απαγορευμένο καρπό. Προσπαθήστε να φάτε κάτι που θέλετε να δοκιμάσει το παιδί σας, λέγοντάς του ότι δεν επιτρέπεται να το δοκιμάσει εσύ αυτό, είναι μόνο για μένα. Δώστε ένα νέο τρόφιμο στην αρχή του γεύματος, την ώρα που το παιδί είναι πραγματικά πεινασμένο, ή σε συνδυασμό με κάποιο αγαπημένο φαγητό του. Δώστε οριοθετημένες επιλογές. Θα δοκιμάσεις μπρόκολο ή κουνουπίδι. Τηρούμε τη ρουτίνα μας και έχοντας σχετικά σταθερές ώρες γευμάτων, με διάρκεια γεύματος περίπου 20 λεπτά. Δεν μπορούμε να αφήσουμε ένα παιδάκι 2 ώρες πάνω στο τραπέζι μέχρι να περιμένουμε να τελειώσει το φαγητό του. Δεν επιτρέπουμε το περιπατητικό μασούλημα, εκτός των μικρών σνακ. Δεν κυνηγάμε ένα παιδί με ένα κουτάλι πάνω από τα παιχνίδια του. Δεν μπαίνουμε στη θάλασσα την ώρα που το παιδί κολυμπάει να προσπαθήσουμε να του δώσουμε πατάτες τηγανιτές. Επιβραβεύουμε την προσπάθεια. Όχι το αποτέλεσμα. Σημασία έχει να δοκιμάσει. Όχι αν αυτό που δοκίμασε θα το φτύσει. Μαγειρεύουμε μαζί. Υπάρχει πολύ μεγαλύτερη πιθανότητα να θέλουν να δοκιμάσουν κάτι το οποίο φτιάξανε. Έτσι, ένα δύσκολο φαγητό υπάρχει μια περίπτωση να γίνει αποδεκτό. Ενθαρρύνουμε το παιδί να φάει μόνο του και ας λερώνει. Είπαμε τις συμβουλές για τις ποδιές και τα τραπεζομάντιλα. Εμφανίζουμε μικρή μερίδα σε μεγάλο πιάτο για να μην υπάρχει οπτικός κορεσμός. Τα παρουσιάζουμε όμορφα και δελεαστικά, με σχεδιάκια και ομπρελίτσες. Και θυμόμαστε ότι τα μικρά παιδιά είναι πολύ ευμετάβλητα στις προτιμήσεις τους. Μπορεί να τρώνε με μανία αγκούρι και ξαφνικά να μην θέλουν να το δουν μπροστά τους. Μπορεί να είναι πάρα πολύ επιλεκτικά, να τρώνε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις οπλιζόμαστε με ηρεμία και υπομονή, δεν ασκούμε πίεση και περιμένουμε, γιατί η πίεση οδηγεί σε μόνιμη αποστροφή σε συγκεκριμένα πράγματα. Και θυμόμαστε ότι οι κακές συνήθειες παγιώνονται σε περιόδους ευαλωτότητας. Ένα υπέροχο σκίτσο του Αρκά, όπου ο παιδίατρος ανάγεται σε εξαιρετικός επιστήμον, γιατί επιτρέπει στο Θανασάκι την ώρα της ίωσης να φάει πατάτες τηγανιτές. Το οικογενειακό τραπέζι, με υπέροχη συνήθεια που δυστυχώς την είναι εκλείψη, βοηθάει στην κοινωνική αλληλεπίδραση και στην αύξηση της συνοχής της οικογένειας. Τρώμε όλοι μαζί, με το βρεφάκι μας καθισμένο στο ειδικό καθισματάκι του, το οποίο πρέπει μετά τα 2-3 έτη να αποσύρεται και να κάθεται κανονικά στην καρέκλα του τραπεζιού. Μπορούμε να συζητήσουμε τα πάντα, εκτός από την όρεξη του παιδιού. Φανταστείτε να κάθεστε και την ώρα που τρώτε να του λες «Έλα, μα δεν τρως, μα δεν τρως, φάει λιγάκι ακόμα, φάε, δεν είχες όρεξη σήμερα, μα γιατί δεν τρώει?» Και να ρωτάτε τη γιαγιά και να ρωτάτε τον μπαμπά. Εσείς πώς θα νιώθετε αν ήσασταν στη θέση του?
Δυστυχώς, το οικογενειακό τραπέζι, λόγω της τρελής καθημερινότητας που ζούμε, δίνει τη θέση του πάρα πολύ συχνά στην οθόνη. Η οθόνη δεν είναι ένα μέσο που μας βοηθάει να φάμε. Αυξάνει κατακόρυφα την πιθανότητα παχυσαρκίας, γιατί τρώμε μηχανικά, χωρίς να έχουμε έλεγχο του σημείου κουρασμού μας. Εδώ ένα βιντεάκι. Τα παιδιά βλέπουν Ben και Holly, βλέπετε πόσο αποσβολωμένα αντιδρά όταν πέφτει η οθόνη, τρώει την μπουκιά του και ξανακοκαλώνει μόλις ξαναεμφανιστεί η οθόνη. Προσπαθούμε να κάνουμε τα γεύματα θελκτικά. Σίγουρα η καλλιτεχνική φλέβα δεν είναι το ίδιο έντονη σε όλους μας, αλλά υπάρχουν απλά βηματάκια, φατσούλες, σχεδιάκια που μπορούμε να κάνουμε τα πράγματα δελεαστικά στα παιδιά μας και στα τάπερ στο φαγητό στο σχολείο. Και θυμόμαστε να δίνουμε πλήρη γεύματα. Πρωτεΐνη, υδατάνθρακα, φρούτα λαχανικά και νερό. Ως προς τη βιβλιογραφία, θα πω ότι υπάρχει ο Εθνικός Διατροφικός Οδηγός, ο οποίος είναι ελεύθερος στο διαδίκτυο για όποιον ενδιαφέρεται, με πολύ ωραίες συμβουλές, και ένα εξαιρετικό βιβλίο του Στέλιου Παπαβένση, συναδέλφου στη Θεσσαλονίκη, «Τα πρικισμένα μωρά εμπνευσμένοι γονείς για μια άλλη προσχολική διατροφή», με ιδιαίτερα καλές οδηγίες, κυρίως για τις τεχνικές σύντησης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ απλή και έτσι, με καθημερινό τρόπο δοσμένη ομιλία σου. Έβγαινε στα καθημερινά προβλήματα των γονιών. Μας είπες με απλές οδηγίες πώς να μπορέσουμε να τα ταΐσουμε. Εγώ κρατάω το ότι, ειδικά στο δεύτερο εξάμηνο ζωής, δεν υπάρχουν κανόνες. Αυτό που είπε η κυρία Γεωργατζή, 10 παιδίατροι να ρωτηθούν, 10 διαφορετικές απαντήσεις θα δώσουν. Δεν υπάρχουν κανόνες, πέρα από κάποιους συγκεκριμένους κανόνες ασφάλειας. Και το ότι οι γευστικές προτιμήσεις καθορίζονται τα πρώτα 3 χρόνια της ζωής του ατόμου, οπότε πρέπει με ψυχραιμία να ταΐσουμε τα παιδιά μας και να τα κάνουμε να αγαπήσουν το φαγητό. Θέλει κάποια να ρωτήσει κάτι? Μπορούμε και έξω βέβαια μετά να συζητήσουμε ελεύθερα. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα περάσουμε στον επόμενο διπλό χειροκρότημα.